μέλη των συνδέσεων των δύο ελληνικών τμήματων αυτού της ΕΡΔΙ και αυτού του πρώτου λόγου του 211 κάρματος του Ιδρυτικού του 1974 συναντήθηκαν για πρώτη φορά στο πεδίο της μάχης. Πολέμησαν τον ίδιο ερυθρό. Δέχτηκαν πειρά από τα ίδια όπλα. Βίωσαν τα ίδια συναισθήματα πατριωτισμού και απογοήτευσης. Οι νεκροί τους πότισαν με αίμα την ίδια γη. Περισυνέταξαν ποιημένοι τους τραυματίες και τους νεκρούς των τέρων. Στρατιώτες της ΕΡΔΙ πέρασαν μέσα στα φυλάκια των στρατιωτών του πρώτου λόγου, προχωρώντας την επίθεση εναντίον του πιο όρκη, στις 20 Ιουλίου του 1954. Εκεί, αφού συναντήθηκαν για πρώτη φορά, αντάλλαξαν πληροφορίες μεταξύ τους. Αντάλλαξαν θειαψίες, αλλά ίσως το σημαντικότερο, αντάλλαξαν έναν ανθρώπινο του παιδιού στην πλάτη, για κουράγιο. Κουράγιο σε αυτές τις δύσκολες στιγμές του ελληνισμού. Έμειναν και έδωσαν την άνοιξη σε αυτή τη μάχη. Αυτοί οι άνθρωποι, λοιπόν, ξανασυναντιόνται σήμερα εδώ, μετά από 38 χρόνια, όσοι απέδιναν. Πολέμησαν τότε σαν αδέρφοι που ήταν και σήμερα τα αδέρφια αυτά γίνονται δίκημα. Τέτοιου είδους εκδηλώσεις συσφίγγουν ακόμη περισσότερο από τους άλλους αδερφικούς δεσμούς της νήσου Κύπρου με τη μετέρα Ελλάδα και τον όνομο του εθνικό φρόνημα των λαών μας. Ευχαριστώ. Λοιπόν, συνεχίζουμε με τις ομιλίες για το σύνδεσμο μαθητές του πρώτου λόγου του 211 τμήματος του Εθνικού Κύπρου 1974. Παρακαλείται να προέρχεται, να προσέχει ο πρόεδρος κ. Κωνσταντίνος Μεταξάς. Πολλοί λένε ότι αυτοί δίνουν μια μάχη σκληρή. Τελικά είναι το πολύ αδύνατο, σας ομολογώ ότι παίρνω, γιατί μπορεί να με την ομιλία μου δεν αποδώσω σωστά αυτά που πρέπει και νιώσω αυτή να έχουν πρόδωσαν τα παιδιά της ΕΡΔΙ και του πρώτου λόγου διότι τα πράγματα πεζικού. Θεέ μου, να ήταν όρομα κι ας ήταν όρομα κακό. Θεέ μου, να ήταν ψέμα. Το ψέμα είναι τεραστικό, μα η αλήθεια είναι πικρή. Ενάντις του δικαιοκτρή, μαδερφικών το λέμα. Εξοχότατε κύριε Πρέσβη της Κύπρου, εκπρόσωπε του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, σεβαστοί πατέρες, κύριε Διευθυντά της Σχολής Πεζικού Χαρακτήρας, εκπρόσωπε του Υπουργού Άμυνας, κύριε εκπρόσωποι της πολιτικής ηγεσίας, κύριε Δήμαρχε Μανδριολίκης και Αγίας Άννας, κύριε εκπρόσωποι της τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριε εκπρόσωποι ομοσπονδιών ενός πολεμικών συντέρμων κυπριακών οργανώσεων σωματείων τοπικών φορέων, κύριε Πρόεδρε των συνδέσμων όργανα, αδερφοί συμπολεμιστές, πανεπιστήμιους σύνδεσμοι πολεμιστών Ελληνικής Κοινωνιστικής, κυρίες και κύριοι, είναι πρωτόγνωρα τα συναισθήματα και η συγκινησιακή φόρτιση μεγάλη. Απευθύνοντας θερμότατο πατριωτικό χαιρετισμό εκ μέρους και των υπολείπων συμπολεμιστών του συνδέσμου μας, που είναι εδώ απόψε, αλλά και των υπολείπων που δυστυχώς δεν ήταν κατορθωτό να παρευρίσκονται ανάμεσά μας.
Νιώθουμε βαθύτατα την ανάγκη να πούμε από καρδιάς ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους όσοι συνέβαλαν ώστε απόψε να είμαστε εδώ, σε αυτή τη σεμνή τελετή προς τιμή των Πικαρίων και Κυπρίων Εθνοφρουρών του 211 πεζικού, που το 1974 άφησαν την τελευταία πνοή ή αρμόνται στον αγώνα τους κατά του Τούρκου εισβολέα. Ευχαριστούμε επίσης τον Θεό που έγινε δυνατό 38 χρόνια μετά τον ολέθριο εκείνο πόλεμο οι στρατιώτες της πρώτης γραμμής άμυνας των βόρειων και δυτικών προαστίων της Λευκωσίας να είναι εδώ, σε αυτόν τον ιερό χώρο της απαράμιλης φυσικής ομορφιάς ένδυας, για να ολοκληρώσουμε τη διαδικασία ειδημοποίησης των συντέλων μας. Αξίζει αναφοράς με ποιο τρόπο το σπιρτήρισμα άναψε τη φλόγα που έδειξε ξανά μετά από 35 χρόνια Ελτικαρίους και πρωτολογίτες του 211 Τάγματος Πεζικού. Πριν μερικά χρόνια κάποιος φίλος μας δώρισε ένα βιβλίο του Ελτικάριου συμπολεμιστή Θανάση Χρυσάκη με τον τίτλο «Οι άγνωστοι ήρωες της Ελτίκ 74». Το ερέθισμα ήταν αρκούντος ικανοποιητικό ώστε να προκαλέσει επικοινωνίες μας αφικά τηλεφωνικές και ύστερα απευθείας συναντήσεις. Τα πράγματα είχαν πλέον πάρει τον δρόμο τους, γιατί δεν μπορούσε να γίνει αλλιώς. Συμφωνούσαμε στα αυτονόητα, τόσο στα του πολέμου όσο και στα μελέτητα. Κοινοί αγώνες, θυσίες, ταλαιπωρίες, οράματα. Και να είμαστε εδώ, μετά το πρώτο μέρος στην Κύπρο, για να ολοκληρώσουμε την ειδημοποίησή μας. Κυρίες και κύριοι, Έλληνες αδελφοί μας, η ζωή μας μοιάζει με ένα μεγάλο ψέμα ή καλύτερα με ένα παραμύθι. Το 1974 ήμασταν στρατιώτες, νέοι, ξέχαστοι και κάναμε όνειρα για την επόμενη μέρα της απόλυσής μας από το στράτευμα. Όμως ένα καταραμένο πραξικόπημα έφερε τις ζωές μας ανάποδα. Ένα άφρο πραξικόπημα σκότησε τα όνειρά μας και άνοιξε τις κερκόπορτες, τους αρκύλες που όρμησαν σαν λυσασμένοι λύκοι να σκοτώσουν, να βιάσουν και να ληστέψουν. Μπήκαν στην Κύπρο οι οχτροί. Εκείνο το μαύρο χάραμα της 20ης Ιουλίου 1974, το πολεμικό ημερολόγιο του 211 Τάγματος Πεζικού έγραφε «Ο καιρός έφυγε». 4:47. Εκείνη ακριβώς την ώρα τα αδέρφια μας οι Ελτικάροι δεχόντουσαν άναμπρη αεροπορική επίθεση μέσα στο στρατόπεδό τους, χωρίς καμιά προειδοποίηση, και κατέγραφαν τους πρώτους νεκρούς που κάηκαν από τις απαγορευμένες βόμβες να πάνε. Οι γείτονες του ΓΕΦ δεν ήθελαν ούτε να βλέπουν, ούτε και να ακούνε. Στην παράλληλη γραμμή άμυνας του πρώτου λόγου του 211 Τάγματος Πεζικού, που άρχιζε από το στρατόπεδο της Κουρδίκ στον Άγιο Δομέλιο έως την οδό Λύρας, η ίδια πρωτιά. Εκεί στα βόρεια και δυτικά προάστια μαζεύτηκε όλο το τουρκολόι με εξοπλισμό νατοϊκό πρωτόγνωρο για μας που κρατούσαν την διανομούφαινα. Νόμιζα πως βομβαρδίζοντας, κανονιοβολώντας και ισοπεδώνοντας τα πάντα θα το βάζαμε στα πόδια και αυτοί θα περνούσαν διαμπευτές. Γελάστηκαν. Λογαριάσανε λάθος, όπως λέει το τραγούδι. Ότι μπορούσαν να καταλάβουν και την Λευκωσία, ότι θα άλλωναν την πρωτεύουσά μας,
απατήθηκαν νυχτρά. Κι έτσι αυτό που φάνταζε σαν παραμύθι μετετράπησε ιστορία. Τα στρατιωτάκια έγιναν λιοντάρια και αετοί και χτύπησαν με θάρρος κατάμετρα τους μουλάδες. Φύλαξαν θερμοποιήνες. Τα παιδιά του πρώτου λόγου 10 τάγματος πεζικού, σαν μια οικογένεια, μια γροθιά πάλεψαν τον εισβολέα. Με μύχια και λόγια. Έδωσαν ψυχή και σώμα, αλλά δεν υποχώρησαν μέτρο λύση. Με όλες τις γνωστές προσωπικές τους συνέπειες, υπερασπιζόμενοι την τιμή, την ελευθερία και την αξιοπρέπεια της πατρίδας μας. Και εγώ ήταν ο Κάμπος, εγώ ήταν ο Πενταδάκτυλος και δίπλα στην προσπάθειά τους να προστατεύσουν τη Λευκοσία, τα παλιγάρια της Ελβή, αν και στάθηκαν ως πρόβατα επί σφαγή, δεν δηλίασαν. Έπεσαν μέσα στη φωτιά, όπου με αρετή και τόλμη πέτυχαν να σπάσουν όλες τις αμυντικές θέσεις των Τούρκων και να φτάσουν μέχρι την διαρματική τάφο. Λίγο έξω από το Κιόνελι, καθήλωσαν τον εχθρό στην περιφέρεια, βάφοντας με το αίμα τους κόκκινο τον Κάμπο. Κάποιες Ελληνίδες μάνες δεν τα ξανάρνηκαν τα βλαστάρια τους. Σε ήρωες και αγωνιστές τα δάκρυα δεν πάνε, αυτοί έγιναν στα βαετία και στα ψηλά πέτανα. Αυτό το κάνω όμως ένα πρωινό κατά την εκεκυρία, επίωτοι αξιωματικοί, υποτακτικοί στο πρωτοκρατούμενο ΓΕΦ, που ήρθαν τάχα να μας ενισχύσουν, θα τον προδώσουν να μαχηθεί, θα τον παραδώσουν στους Τούρκους, που προέλαβαν ανακάλυπτη, απαγορεύοντας μας να πυροβολήσουν. Ένα κάμπο που μόνο με προδοσία μπορούσαν να καταλάβουν. Η πλάστικα αμέσως έγινε προς τους Τούρκους. Οι προδότες δεν ανοίξαν μια πόρτα μόνο, αλλά χαρίσανε ολόκληρο κάμπο και επέτρεψαν στη δύναμη της Τουρκή να επιστρέψει στο στρατόπεδό της που το είχε καταλήξει την παραμονή της Βουλής. Το στρατόπεδο της Ελβή βρέθηκε σχεδόν διπλωμένο, με μόνη διέξοδο στα ανατολικά. Εμείς στον Άγιο Δομέτριο Άγιο Παύλο, εκτεθειμένοι στην υπεροπτία και υπεραριθμία του εχθρού, που οχυρώθηκε πλέον πολύ κοντά μας. Σημερώματα 13 Αυγούστου, σιώταν ο Πενταδάκτυλος και η περιοχή όλη. Από την Κερίνια ολόκληρες φάνηκε με επιστριοφόρα και θωρακισμένα οχήματα και τάγκς κατέβηκαν και παρατάχθηκαν απέναντί μας, ανεμόφιλοι. Οι Τούρκοι βάσει οργανωμένου σχεδίου, εκμεταλλευόμενοι τη δίθεν εκεκυρία, κατελάβαναν τη μία μετά την άλλη στρατηγικές θέσεις και οι εφιάλτες της Χούντας όχι μόνο δεν έπαιρναν αντίμετρα, αλλά απειλούσαν να μας εκτελέσουν αν αντιστεκόμαστε. Με την ψυχή μας να κοκλάζει από γύρια αγανάκτηση, με δάκρυα στα μάτια αντιληφθήκαμε τα αυτονόητα. Ήμασταν ήδη προδομένοι. Ολοκληρώθηκε αμαρτητή η κατάρριξη του στρατηγικής σημασίας κάπου του Κιόνελι, χωρίς κανένα κόστος μέχρι σήμερα για τους υπέρους της σφαγής που θα ακολουθούσε. Τα πάντα ήταν στημένα και προσφεριασμένα για το μεγάλο μακελιό. Πριν το φωνικό επικρατούσε να εκκληδήσει σιγή στις γραμμές όλων. Ξέραμε ότι με το πρώτο φως θα αντιμετωπίσαμε επίθεση. Γνωρίσαμε ότι ολόκληρη η περιοχή κρεμόταν από τα χέρια των Ελβικαρίων, των στρατιωτών του πρώτου λόγου του 2011 τάγματος πεζικού και άλλων δυνάμεων που στάθηκαν να ενισχύσουν τις θέσεις μας στα πλαίσια του παιχνιδιού του παράλογου, όπως αποδείχθηκε όπως ήταν. Κάτω από τέτοιες προδομένες συνθήκες, πρόχοντας άνοιξε η όρεξη του Αττήλα και ήθελε πλέον και τη Λευκοσία. Γελάστηκαν όμως.
η τιμή και η ακεραιότητα της πατρίδας μας έπρεπε πάση θυσία να διαφυλαχθεί. Η απόφασή μας άφηκε σιωπηλά και δεν ήταν άλλη παρά όπως αυτή του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου πριν την άλωση. Το ότι οι πόλεις σιδούνε, ούτε μονεστήν κάνουν των κατοικούντων εντάφτουν. Κοινή τα νόμοι πάντες αυτοπροαιρέτως αποκανούμε και ούκ εισόμεθα τη ζωή ημών. Δηλαδή το να λογεί πόλης δεν είναι στο χέρι το δικό μου, αλλά ούτε άλλου κατοίκου της, γιατί όλοι μας αποφασίσαμε να πεθάνουμε χωρίς να υπολογίσουμε τη ζωή μας. Παραμονή της κίνησης της Θεοτόκου, 14 Αυγούστου. Βόμβες να άρχισαν πάλι να συγκλονίζουν και να καίνε την περιοχή. Ομοφροντίες, παρέες πυροβολικού, πυροβολισμοί και γνωστές κόμπρες συμπλήρωναν το ολέθριο σκηνικό. Σαν σύγχρονοι στρατιώτες γίναμε ένα. Αμυνόμαστε του πατρίου εδάφους με κάθε μέσο που διαθέταμε. Η κατάσταση ήταν τραγική. Οι ηγείτορες σε εισαγωγικά εξαφανίστηκαν. Ως αιτίωτοι επιβεβαίωσαν την προδοτική του στάση. Κάποιοι λέγοντας μάλιστα ότι είχαν οικογένεια, γιατί πως η ζωή είναι δουλειά. Οι Εθνικάροι και εμείς λες και βρεθήκαμε στην κόλαση. Οι συμπολεμιστές μας άφησαν να κομματιάζουν ο ένας μετά τον άλλο και καταγράφοντας το πάθιο των ηρώων. Οι εχθρικές επιθέσεις διατέχονταν η μία την άλλη. Τα πολυβολία μας έπλησαν και τονούνταν από τις απανωτές εκρήξεις. Στα πρόσωπα τα μαυρισμένα από τη σκόνη των καπνών των υγρότα δέσαμε ρούχα για να μπορούμε να αναπλέουμε. Στήλγαμε τα δόντια και φωνάζαμε ο ένας τον άλλον ενώ τα πολυβόλα προτάλησαν. Οι αλλόθρησκοι δεν θα περάσουν στη Λευκοσία. Η Λευκοσία δεν πρέπει να του πιέψει. Κανόνια φτύνουνε φωτιά, τα λόγα τα βρίζουν και πάγια σπέρνονται στη γη και τα σπαθιά τελίζουν. Εδώ γεννούνται οι ήρωες, πεθαίνουνε τιτάνες. Εδώ γυρεύονται λιβές, να λοφορούνε μάνες. Δεν προσκυνάνε οι αετοί, θανατικός το πάνε και αλαφιασμένοι οχτροί την πλάτη τους γυρνάνε. Αν και προδομένοι ευαίσθητα, αντί να λιποτακτήσουμε είπαμε ότι μόνο πάνω από τα χώματα μας θα περνούσαν. Πολλοί νεκρεσιμάκες στον κάμπο του Αγίου Δομετρίου, το οποίο την ευθύνη φύλαξης είχε το γυρνάνε τα κάτω του σπεζικού. Ένα-ένα τα φυλάκια και τα πολυγωνίου μας διαλύονταν. Τα καρακόμματα μας κάθονταν από τις εκρήξεις. Ο βαρκάρης της ακερουσία γύμνης ήταν εκεί και μάζευε φλοές από τα καρακόμματα. Είναι ανάμεσα μας κάποιος συμπολεμιστή του Διονυσίου Ανδρέας που πολεμούσε στο φυλάκιο αριθμός 1001. Δίπλα από το στρατόπεδο της Κουρδίκης, στο φυλάκιο του σκοτώθηκαν τουλάχιστον το 80% των στρατιωτών. Αυτός τραυματίστηκε από κλίμα όλων και έμεινε με άλλον έναν τραυματία εγκαταλειμμένος από τους γείτονες σε εκτεθειμένους σφαγηρά του εχθρού, αφού το φυλάκιο του ανατινάχθηκε στην κυριολεξία. Ένας θεός ερικοσώθηκε, φέροντας στο σώμα του τις δουλειές των τραυμάτων με την σκηνή. Το διπλανό φυλάκιο Κυριακία είχε την απώλεια με 60% της δύναμής του και τα καρακόμματα του ισοπεδώθηκαν στην κυριολεξία. Ο ένας έσαιρνε τον άλλο σε ασφαλέστερα σημεία πυροβολώντας ταυτόχρονα τον εχθρό και απολρέποντας τον να πλησιάσει. Τα νεανικά χαμόγελα των συμπολεμιστών μας έδινε. Άλλοι ακροτηριάζονταν και άλλοι διαλύονταν κυριολεκτικά από τα εχθρικά πυράτα. Το ίδιο πράγμα και στο ύψωμα στο στρατόπεδο της Ελβής. Τα τεράστια γρανάζια της τουρκικής πολεμικής μηχανής προσπαθούν να συμπλήξουν τα πάντα. Θέλουν βάση της για να μπουν στην πόλη. 25 νεκρούς Εθνικάριους είχε μόνο
Ο ηρωικός τέταρτος λόγος που λέμε σε αλλού λοχαγού Ιωακήμου. Πολλούς είχαν ο δεύτερος λόγος. Του λοχαγού Κωνσταντίνου, το λόγο Βαρέο, και λοχαγό τον Κύριο. Μέσα στην πόλα συμβήκαν και πολεμούσαν στο ύψωμα Μίκα και οι στρατιώτες του λόγου διοικήσεως της Ελπίδης, του ταγματάρχης Κύριου. Εκεί σε αυτό το τιτάνιο αγώνα πολεμούσε και ο λοχαγός Αδριανάκος, Σωτήρη. Ο Λογίας Πλέσσαρ Διονύσιος, κατά τη μάχη της 16ης Αυγούστου 1974, στο στρατόπεδο της Ελπίδης κάποια στιγμή το ρώτησε. Δεν μου λες κύριε Λοχαγή, εμείς εδώ τι είχαμε. Τι παριστάμε, τους 300 του Λεωνίδα, γιατί όσο και να αντέξουμε, όσο και να κρατήσουμε, κάποια στιγμή θα πέσουμε. Και ο Σταυριανάκος του απάντησε, άκουσε να σου πω Λογία. Είμαστε Έλληνες στρατιώτες. Εδώ είναι Ελλάδα και είμαστε υποχρεωμένοι να πέσουμε μέχρι ενός. Τα άρματα θα περάσουν από πάνω μας. Εκεί έμεινε και εκεί θυσιάστηκε τη σκήνωρη μας οι πληθόμενες. Μπορούμε να μην αναφερόμαστε στη θυσία του ήρωα Δημήτρη Σιμίτα, που πολεμούσε όρθιος και ημίγυμνος, και του Δεκανέα Δημήτρη Λούρπα, που έπαιρνε τα όπλα από τους σκοτωμένους συμπολεμιστές του όταν του τελείωναν οι σφαίρες και συνέχιζε να πολεμά. Μπορούμε να μην αναφέρουμε αυτό που συνέβη στον αδερφικό μας φίλο, τον συμπολεμιστή τον Βασίλη τον Ευσταθόπουλο που είναι μεταξύ σας. Μια έκρηξη τον χτύπησε με άλλους στρατιώτες και τον πέταξε τραυματισμένο πάνω σε ένα δέντρο. Τον κατέβασε στην πολεμιστή του και όταν συνήρθε βρισκόταν χωρίς να το γνωρίζει μέσα στο νεκροτομείο. Τον είχαν περάσει για νεκρό. Δίπλα του ήταν κάποιοι σκεπασμένοι που τους πέρασε για τραυματίες. Όταν ξεσκέπασε το διπλανό του για να του ζητήσει φωτιά, τότε διαπίστωσε ότι αυτός δεν είχε κεφάλι. Ο άλλος είχε χτυπηθεί στη κοιλιά με το θώρακα και τα έντερα και τα πνευμόνια του ήταν έξω και του τρίτου έλειπε το μισό κεφάλι. Και το είχα στα πόδια του, ήταν κομμένα και σπασμένα. Δυστυχώς ο χρόνος Αριστότηλος, όπως πάντα, δεν μας επιτρέπει άλλες αναφορές. Όταν οι τελευταίοι πολεμιστές της Ελβίκ συρκίστονταν κατευθυνόμενοι προς το μοναδικό ελεύθερο πέραμα προς ανατολικά στο πολυβολείο του φυλακίου αριθμός 1005, ακούγονταν τα τελευταία προτανίσματα του πολυβόλου του ήρωα Πανίκου Αθανασίου του πρώτου τόπου. Βοηθός του Ιωάννης ήταν η καινή φυσική Θανάσου και άλλοι βρίσκονταν στο νοσοκομείο τραυματισμένοι. Σώθηκε η Λευκοσία και εμείς οι πολεμιστές εκείνου του άγριου μετώπου, όταν σήγησαν τα όπλα ταπεινά που τραβηχθήκαμε. Είχαμε επιτελέσει στο αγέριο το καθήκον μας προς την πατρίδα. Η πολιτεία όμως αποδείχθηκε διαχρονικά αδύνατη να στιγματίσει τους εφιάλτες και άφησε πεδίο δράσης σε επιτήριους παραταράκτες να οικειοποιηθούν τον ηρωισμό άλλων και να καλύψουν τη δική τους μειοδοσία ή ανεπάρκεια. Τέρμα σ' αυτούς. Καιρός να μιλήσουμε εμείς που αγνά πολεμήσαμε. Με την ευκαιρία της παρουσίας διαφόρων αξιωματούχων, θεωρούμε υποχρέωση μας ιερή να στείλουμε μέσω τους τρομερό μήνυμα στους διατηρητές της τύχης του ελληνισμού. Κύριοι, ο ελληνισμός κινδυνεύει, και όχι κινδυνεύει. Όταν τα παθήματα δεν αποτελούν παραδείγματα προς αποφυγή, το προσωπικό προηγείται του κοινού συμφέροντος και η πατρίδα τίθεται σε δεύτερη μοίρα ευθέω εξυπηρέτησης ξένων επιβουλών, υπάρχει πρόβλημα και πρέπει να λυθεί. Όταν η μισή Κύπρος είναι σκλαβωμένη από προδοσία και κανείς δεν πλήρωσε, και όταν η ιστορία μας παραταράσσεται από μειοδότες, ναι, έχουμε πρόβλημα. Δεν μπορούν τα σκυλιά να μας αγαπούν περισσότερο από την ίδια την πατρίδα. Ναι, καλά άκουσα.
ο σκύλος του ήρωα Σολομού υπομονετικά ανέμενε τον αφέντη του που χάνοντας τον πόλεμο το χέρι του πέρασε χρόνια σαν νοσοκομείο. Όταν τελικά γύρισε στο χωριό του το τραγανό Ηλίας, το πιστό ζώο που τον περίμενε, ήσυχο πλέον που τον είδε, ξεψύχησε. Οι αρχαίοι μου πρόγονοι ενωμένοι στις πλατεές το 479 π.Χ. ορκίζονταν μεταξύ άλλων πως αλλά και από τους συμμάχους μας, όσους πέσουν στη μάχη, όλους θα τους ενταφιάσουν. Είναι αδιανόητο για μας κάποιοι γείτονες, σε εισαγωγικά πάντα, να μας είχαν κυριολεκτικά προδώσει, εγκαταλείψει και να μην φρόντισαν τουλάχιστον εκ των υστέρων να καταγράψουν τους ήρωες. Είχαν μαζί τους στοιχεία και τους πέταξαν κυριολεκτικά σε ομαδικούς τάφους, όπως έκανα σε άλλους οι Τούρκοι, και η τύχη τους αγνοείται μέχρι σήμερα. Δικαίως ο πατέρας του Αρμόμενου από τις 16 Αυγούστου 1974 εκδικάλει τα Μοντιατάκη Γεωργίου από την ποτήρια Καρλιδικής, φεύγοντας πρόσφατα από τη ζωή με αυτό το παράπονο ψιθύρισε. Αυτοί που ευθύνονται για το χαμό του γιού μου και αυτοί που αργότερα τους κάλυψαν, να σαπίσουν στη κόλαση με τους εφιάλτες. Ποιο παράδειγμα μεταλαμβάνουν στις νέες γενιές, αν η πατρίδα τους χρειαστεί να τις γυρίσουν την πλάτη, όπως αυτή έκανε και κάνει ακόμα σε εμάς που τις δώσαμε και μαζί και την ελληνική αξιοπρέπεια, με το θάρρος και την παρησία που εκφύσεως διακρίνει τους πραγματικούς Έλληνες, οι γείτονες πρέπει επιτέλους να σταθούν στο ύψος που επιβάλλεται και να δουν το πρόβλημα κατάματα, τόσο κατάματα όσο εμείς, μια κούφτα πολεμιστές, κοιτάξαμε το χάρο που έφτασε μέσα στις ορδές του Αχίλλα, τις αμέτρητες βόμβες, βλήματα και σφαίρες. Πρέπει να προχωρήσουν στην αποκατάσταση της τάξης, της τιμής και αξιοπρέπειας των ζώντων πολεμιστών. Προπάντων όμως να προχωρήσουν στην ορθή καταγραφή της ιστορίας, γιατί στο τέλος γνωστοί και άγνωστοι ανιστόρητοι ιστορικοί παρακαράκτες που ήδη οργιάζουν θα καταστήσουν και ήρωες αυτούς που μαρτυρούμε πως δεν έπραξε ως ενάρετοι Έλληνες το καθήκον τους προς την πατρίδα. Κυρίες και κύριοι, αδελφοί Έλληνες, όπως ανέφερα και στην πρώτη μου ομιλία στην Κύπρο κλείνοντας, είμαστε εδώ με σεντόρια φωνή να ακουστεί σε όλο το Πανελλήνιο ότι είναι ντροπή μας ένα γένος που με το αίμα του πλήρωσε τη λευτεριά του, που περπάτησε τη δύσκολη ανηφοριά, να παραδεχτεί πως δεν μπορεί να περπατήσει στον ίσιο δρόμο, άμα ειρήνευσε. Και ότι δεν ξέρουμε εμείς να συγκυρίσουμε το σπίτι που με το αίμα μας κρατήσαμε ελεύθερο. Ας παραδειγματιστούμε επιτέλους λοιπόν από αυτούς που θυσιάστηκαν. Ας βρούμε επιτέλους την ελληνική λεβεντιά μας και ας αγωνιστούμε να λυτρώσουμε τα επί 38 ολόκληρα χρόνια σκλαβωμένα εδάφη μας και να βρούμε την αξιοπρέπειά μας. Ευχαριστώ. Κύριε Μεταξά, σας ευχαριστούμε για όλα αυτά που μας είπατε και ειλικρινά όχι μόνο σας καταλάβαμε, αλλά και μας συγκινήσατε. Ευχαριστώ και πάλι. Πριν συνεχίσουμε, θα ήθελα να κάνω μια μικρή παρένθεση. Στην εκδήλωσή μας, και εδώ και στο μνημείο, παρευρίσκονται περιφερειακοί σύμβουλοι κύριοι Μπαντούνας Γεώργιος και κύριος Κουλουρίδης Κώστας. Σας ευχαριστούμε.
Συνεχίζουμε για το Πανελλήνιο Σύνδεσμο Πολεμιστών ΕΛΠΙΚ 74 παρακαλείται να προσέλθει ο κύριος Δημήτριος Παναγιάτης. Εξοχότατε κύριε Πρέσβη της Κύπρου, πρόσωπο του Προέδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας, σεβαστοί πατέρες, κύριε Διοικητά της Σχολής Πεζικού της Καλκίδας, εκπρόσωπο του Υπουργού Άμυνας, κύριε εκπρόσωπο της πολιτικής ηγεσίας, κύριε Δήμαρχε Μαντουδίου, Βίλνης Αλίας Άννας, κύριε εκπρόσωπο της τοπικής αυτοδιοίκησης, κύριε εκπρόσωπο ομοσπονδιών ενώσεων, πολεμικών συνδέσμων, κυπριακών οργανώσεων, σωματείων και τοπικών φορέων, αδελφοί συμπολεμιστές, συμμαχητές του πρώτου λόγου του 211 Κατάγματος Πεζικού Κύπρου 1974, κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε και φέτος πάλι εδώ, όπου μαζευτήκαμε για να τηρήσουμε τη μνήμη ηρώων του 1974, κατά τη βάρβαρη τουρκική εισβολή στην Κύπρο, έδωσαν ότι προτιμότερο είχαν την ίδια τους ζωή για την τιμή, την ελευθερία και τα ιδανικά της πατρίδας και του έθνους. Η σημερινή εκδήλωση όμως έχει και μια σημαντική ιδιαιτερότητα. Βρισκόμαστε εδώ παράλληλα για να ολοκληρώσουμε την δημοποίηση του Πανελληνίου Συνδέσμου Πολεμιστών Αττικών 74 και του Κυπριακού Συνδέσμου Μαχητές του πρώτου λόγου του 211 Κατάγματος Πεζικού Κύπρου 1974. Για όσους δεν γνωρίζουν, το πρώτο μέρος της έγινε στις 20 Νοεμβρίου του 2010 στο Δημαρχείο του Αγίου Δομετρίου, σε μια τελετή με μεγάλη συγκινησιακή φόρτιση και η οποία συνέδεσε με την επέτειο των 50 χρόνων παρουσίας της ελληνικής δύναμης Κύπρου, γνωστής ως Ευρωδίκης των Μεγαλόνισσων. Το δράμα του ελληνικού λαού που δημιούργησαν με ξένη καθοδήγηση η Χούντα των Αθηνών, η ΟΚΑ Β και ο Τούρκος Εισβολέας, υποδηλώνοντας τον όρο κόμμα της πολύπαθης Κύπρου με τον Αντίλα 1 και 2 από την 20 Ιουλίου 1974 έως την 10 Αυγούστου, είναι γνωστό σε όλους. Όλοι μίλησαν για την προδοσία της Κύπρου, αλλά κανένας δεν ονόμασε και δεν τιμώρησε τους προδότες και τους ανίκανους. Ο περίφημος φάκελος της Κύπρου παραμένει κλειστός παρά τα 38 χρόνια και πλέον, που παρέλθαν από τα θλιβερά εκείνα και τον Νότο. Μια πτυχή της ιστορίας μας, που μένει στο σκοτάδι, προς όφελος των μειοδοτών και για την οποία αναζητείται αγωνίως το φως της αλήθειας. Κυρίαρχος λόγος και ο σκοπός μέσω της δημοποίησης είναι να καταγράψουμε, να αξιοποιήσουμε και να προωθήσουμε προς τα έξω αυτά που βιώσαμε στις μάχες κατά την τουρκική εισβολή του 1974 για χάρη της ιστορικής αλήθειας. Παράλληλα, να καταγγείλουμε οποιαδήποτε προσπάθεια αλλίωσης, παραποίησης και εκμετάλλευσης αυτών των γεγονότων από πατριδοκάτοικους εθνοσωτήρες, διότι αυτό αποτελεί αν μη τι άλλο την υποχρέωση προς τους νεκρούς μας, τους αγνοούμενους, ακόμα και τους εαυτούς μας. Επιπλέον στοχεύουμε να μεταλαμπαδεύσουμε στις νέες γενιές συστήματα πατριωτισμού, πίστης, μαχητικότητας και θάρρους, δείχνοντας τους την πορεία για κοινό αγώνα, δικαίωση και ελευθερία. Και η ειρήνη. Οι πολεμικές συνθήκες που βιώσαμε αμφότεροι, οι μνήμες που μας ακολουθούν, καθώς και οι συνέπειες που διαταράσσουν τη ζωή μας, επιβάλλουν πρόσθετα και την υποστήριξη στο μέγιστο δυνατό βαθμό. Ιστορικά, το 211 Κατάγμα Πεζικού της Εθνικής Σπουδάς Κύπρου φρουρούσε μεταξύ άλλων την Λευκοσία το 1964. Και το 1974 είχε την ευθύνη αμήνης όλης της ούτω καλούμενης πράσινης γραμμής. Ειδικότερα εμείς βόρειά μας είχαμε τους στρατόπεδο του Σουρτίκ, που ανατολικά του ξεκινούσε η περιοχή ευθύνη της σύνταξης του πρώτου λόγου μέχρι την οδό Πύδρας στο κέντρο της Λευκοσίας. Δηλαδή το σωματόφωνο αυτοκρατόρες του Δίκ μας χώριζαν. Ήταν ο λόγος που κατά την φάση του Αττήλα δεν επέτρεψε στους Τούρκους να προωθηθούν ούτε μέτρο προς τα βόρεια πλάτη της Λευκοσίας, παρόλο που πολεμούσε με έναν υπέρτερο αριθμητικά εχθρό, άρτια εξοπλισμένο με ανατολικά πολεμικά μέσα. Ήταν αυτός ο λόγος που κάλυπτε την Αγγλική κατά την νυχτερινή επίθεση της 20ης προς 21η Ιουλίου εναντίον του τουρκικού φύλακα στο χωριό Κιόνελη και παράλληλα δεν επέτρεψε στους Τούρκους να πλαγιοκοπήσουν τον χώρο ευθύνης τους και να καταστρέψουν την επίθεση και από την κατούσα βάση. Το σπουδαιότερο όμως είναι πως ενεργούσαν χωρίς κανένα σχεδιασμό του ΓΕΦ παρά μόνο με το αίσθημα αυτοσυντήρησης αλληλεγγύης στον αγώνα που διεξήγαμε κάτω από εκείνες τις προδομένες συνθήκες στις οποίες οδηγηθήκαμε ως πρόβατα επισφαλή. Κατά την εκκληρία, μετά τον πρώτο γύρο του πολέμου,
έφτασε στην περιοχή ευθύνης του 211 τάγματος πεζικού, τάγμα επιστράτευσης από την αμόχωστο προσγενή του. Δυστυχώς η δράση αξιωματικών του, η δράση αξιωματικών του ελόγου τάγματος παραλίγο να αποθούν πειραιά. Συγκεκριμένα ενώ η Ιούλη κατά τέλη Ιουλίου παραδιάβασαν και η κυρία προέλαβαν αναφύλακτη στο βάθος της στρατηγικής σημασίας κάτω στο στρατιωτικό όνειρη, τον οποίο καθαρίσαμε από εχθρικές δυνάμεις με τις επιχειρήσεις μας στον πρώτο γύρο, ο διοικητής του τάγματος μαζί με άλλους αξιωματικούς του απειλούσαν με εκτελέσεις σε μικρό και στρατοδικείο όσους προσπαθούσαν να ανοίξουν πύλη. Αποτέλεσμα ως εκ της προδοσίας να αποκτήσει πλεονέκτημα ο εχθρός, αφού εκκυρώθηκαν ενώπιτος πολύ κοντά τους και με την ανατολική περιοχή τους κατά δεύτερη φάση του Απίλλα. Έκτοτε, οι εντοπικοί αξιωματικοί, αντί να αναλάβουν τις ευθύνες τους και να απολογηθούν ή έστω να σοφάσουν, ξεκίνησαν έναν ανίερο έργο ιστορικής παρακάλυψης το οποίο συνεχίζουν μέχρι σήμερα. Ακόμα και σήμερα διαβάζουμε σε έκδοτα περιοδικά χρηματοδοτούμενα από το Υπουργείο Άμυνας της Ελλάδας, σε συνέντευξη του διοικητή του τάγματος να παρουσιάζει ως σωτήρες της Λευκωσίας τάγμα επιστράτου, στο οποίο ήταν τότε διοικητής, δημοσιεύοντας μάλιστα δίθεν φωτογραφία τους, η οποία ανήκει στην πρώτη δημιουργία του τετάρτου λόγου της ΕΔΒΗ, που περιλαμβάνει μεταξύ των άλλων και τον Λούτα. Σε άλλες αναφορές, αναλυθώς εξαφάνισε τους κληρωτούς του πρώτου λόγου του 211 τάγματος πεζικού και τους νεκρούς του και με φωτογραφίες τους παρουσιάζει ως εφέδρους του δικού του τάγματος. Τα τελευταία χρόνια, λιθαίνουν οι υπερπατριώτες του έσω από τη Λευκωσία. Βέβαια δεν παραλείπουν να αναφέρονται και στην ΕΛΒΗΚ. Γνωρίζουν τον τεράστιο αγώνα της ΕΛΒΗΚ και αποζητούν καταξίωση υποστηρίζοντας ότι την βοήθησαν και την υποστήριξαν. Κυρίες και κύριοι, ειδικά κατά τη δεύτερη φάση του Απίλλα στις 14 με 16 Αυγούστου του 1974, η ΕΛΒΗΚ στο στρατόπεδο της στο Γερόλαγο, με τους νέους 300 του Λεωνίδα, έδωσε έναν τιτάνιο αγώνα με πενιχρά μέσα απέναντι σε μια υπέρτερη εχθρική πολεμική μηχανή. Με τριασμό στην τεράστια διαφορά έπαιξε, όπως πάντα, ξέρετε, η ψυχή του Έλληνα. Ήταν το μόνο μέτωπο το οποίο άντεξε κρατώντας τις θέσεις του τη στιγμή που όλα τα άλλα στην Κύπρο είχαν καταρρεύσει και όταν οι πάντες, Έλληνες, Τούρκοι, διεθνείς οργανισμοί άρχισαν πλέον να αναρωτούνται τι συμβαίνει με αυτή τη μονάδα. Η ΕΛΒΗΚ έγραψε νέο έπος ιστορίας, το έπος ΕΛΒΗΚ. Ως ΕΛΒΗΚ, με τη συνδρομή των αδελφών του πρώτου λόγου του 211 τάγματος, πλάι μας, μέσα στα χαρακόμματα για τα πρωτοκολλία του Αγίου Δομετρίου και Αγίου Παύλου, κρατήσαμε τη γραμμή μας, εμποδίζοντας τους Τούρκους να καταλάβουν την Λευκωσία. Θέλω να σας διαβεβαιώσω ότι στις 16 Αυγούστου την ημέρα της κολάσεως, όπως εμείς την αποκαλούμε, όσοι σταθήκαμε τυχεροί, καταφέροντας να επιβιώσουμε, καμία ουσιαστικά άλλη δύναμη δεν βοήθησε την ΕΛΒΗΚ παρά τις επανειλημμένες εκκλήσεις του διοικητή του στρατοπέδου αντιστερματάρχη Σταυρουλόπουλου του Παναγιώτη για βοήθεια προς το ΓΕΦ. Ακόμα και το πυροβολικό μας σταμάτησε τις ανασχετικές βολές στις 11 το πρωί. Έτσι λοιπόν άρχισαν οι μάχες σώμα προς σώμα και σώμα προς άρμα, όταν άρχισαν να κυκλώσουν το στρατόπεδο της ΕΛΒΗΚ τον εχθρό, οπότε κρίθηκε από τους εξωματικούς μας ότι η ΕΛΒΗΚ υπερκεράστηκε και αποφασίστηκε απακίστρωση. Όμως, απακίστρωση ημέρα, σε ίδιο έδαφος και χωρίς καμία υποστήριξη είναι ένα έγκλημα. Έτσι εξηγείται και ο μεγάλος αριθμός απολειών μας κατά την απακίστρωση. Γνωρίζει πολύ καλά σύσσωμος ο κυπριακός λαός πλέον σήμερα τον αγώνα της ΕΛΒΗΚ του 1974 και το ομολογεί φωναχτά μάλιστα. Ας αφήσουν λοιπόν οι κλήσεις και την ΕΛΒΗΚ όσοι όχι μόνο δεν έκαναν τίποτα, αλλά μας εξέλθαν από τους Τούρκους. Γιατί αυτοί που τελικά βοήθησαν δεν τελειώνουν. Γιατί αποδείχθηκαν ταπεινοί. Γιατί ουδέποτε καυχήθηκαν ότι κράτησαν το ανατολικό άκρο της ΕΛΒΗΚ και ελεύθερο. Εκεί δηλαδή που πότσανε το αίμα τους, όπως και οι δικοί μας ήρωες, το κακό χώμα της έμπομης και του Αγίου Δομετρίου. Εκεί έπεσε ο ψηλός καρτός καταστοριστής Νίκος Χατζηπάνου. Εκεί κομματιάστηκε ο Γιαννάκης Παπουλής μπροστά στα μάτια του κομμάτι Σαντίδη. Εκεί ο Λογίας Χριστοφή Ηλία Κανάος ακολούθησε την ίδια αιωρική πορεία. Εκεί ο Γιαννάκης Ιωάννου είχε χάσει την προηγούμενη μέρα τη ζωή του, αφήνοντας τον γίγαντα της Γαλάτας, τον Νίκο Αθανασίου, να παλεύει μόνο στα μαρμαρένα αλόνια, μέχρι που 4 μέρες τα σπίτια τον οδήγησαν στον δρόμο του Λιτρομού. Μεγάλος ο κατάλογος των ηρώων των δραματιών,
ακόμα μεγαλύτερος. Η γραμμή όμως κρατήθηκε. Αλλιώς, ίσως κανένας μας να μην επιβίωνε και να παρευρίσκεται σήμερα σε αυτή εδώ τη Σενή Τελετή. Είμαστε ευγνώμονες προς τους πολεμιστές του πρώτου λόγου του 211 τάγματος του Πεζικού. Είναι τιμή μας που τους είχαμε δίπλα στο πεδίο της μάχης και η υποχρέωσή μας να τους αγαπάμε, να τους ευχόμαστε και να τους στηρίζουμε προς δίπλωμα αδέλφια που είναι σήμερα στο πεζικό του λόγου. Κυρίες και κύριοι, σας διαβεβαιώνουμε ότι οι κοινοί μας αγώνες με τα δίδυμα πλέον αδέλφια του πρώτου λόγου του 211 στιγμάσαν την καρδιά μας και την ψυχή μας και θα μείνουν αλυσμόνοι. Είμαστε σίγουροι δε ότι όσο και να συμβιωστεί η ιστορική αλήθεια, κάποια στιγμή θα λάμψει και τότε θα έρθει η δικαίωση και οι ηρωικοί μας αγώνες θα μπουν στο πάνθο των αγώνων του ελληνικού έθνους, δίπλα στη μάχη των Θερμοπυλών, του Μαραθώνα της Σαλαμίνας, στο Μανιάκι, στο έργο του 40 και τόσων άλλων. Τέλος, το δεν ξεχνώ θα παραμείνει ζωντανό στη μνήμη και στη θέλησή μας μέχρι την τελική δικαίωση του κρυσοπράσινου φίλου που είναι ρηγμένο στο πέλαγο και φυλάει Θερμοπύλη στην νότια σκαριά της Ελλάδας, της πολύπαδης και αγαπημένης μας Κύπρου. Σας ευχαριστώ πολύ όλους για την μνήμη μας χάρη και την παραγωγή. Κύριε Σταυρογιάννη, εμείς ευχαριστούμε εσάς.